Κίνηση, υγεία, καλή παρέα και αποτέλεσμα. Είμαι η Καλλιόπη και είμαι γυμνάστρια και σήμερα θα μιλήσουμε για το Miha Body Tech, δηλαδή την ηλεκτρομυϊκή διέγερση, την προπόνηση με ηλεκτρομυϊκή διέγερση. Και θέλω να αναφέρω ότι πολλοί δεν το γνωρίζουν, το Miha Body Tech είναι εταιρεία, είναι όνομα εταιρείας, η οποία βέβαια έχει προστατήσει και είναι πολύ σοβαρή εταιρεία και αποτελεί εγγύηση. Η πραγματικότητα όμως είναι ότι μιλάμε για προπόνηση ηλεκτρομυϊκής διέγερσης. Διέγερση δηλαδή με εξωτερικό ερέθισμα. Οι άνθρωποι που το ανακαλύψανε, καταρχήν να πούμε εδώ πέρα ότι ξεκίνησε για τους ανθρώπους που πηγαίνανε στο διάστημα, τους αστροναύτες. Ναι, εκεί εφαρμόστηκε πρώτη φορά, το έβγαλε η NASA, διότι ερχόντουσαν από το φεγγάρι, από τα ταξίδια τους, με πλήρη μυϊκή ατροφία, δεν μπορούσαν ούτε να περπατήσουν, τους κατεβάζουν από τα διαστημόπλια με καροτσάκια, το γνωρίζει όλος ο πλανήτης αυτό, τους βάζανε λοιπόν μέσα στην ηλεκτρομυϊκή διέγερση για να ενεργοποιήσουν τους μυς τους πιο γρήγορα, με μεγαλύτερη ασφάλεια και πιο εύκολα. Μετά είδαν ότι αυτό δουλεύει και το βγάλανε, το πήραν οι Γερμανοί, η Nike συγκεκριμένα, και το έβγαλε στο εμπόριο. Και τι κάνει? Πολύ έξυπνα, ήταν πολύ έξυπνο αυτό που σκεφτήκανε. Είπανε ότι οι μυς μας όταν δουλεύουν παράγουν ηλεκτρικό ρεύμα. Είναι μια έντονη γυμναστική που δίνουμε εξωτερικό ερέθισμα στον μυ και κάνει πιο έντονα την κίνηση. Είναι σαν να σου λέω εγώ παίξε μπουνιές σε ένα σάκο του box και ταυτόχρονα να σου πετάω και μπουκάλια και πρέπει να αποφύγεις τα μπουκάλια. Και δουλεύουν ταυτόχρονα όλοι εμείς στο σώμα. Γι' αυτό το λόγο έχουμε καλά αποτελέσματα στο μεταβολισμό και στο αδυνάτισμα και στην κυταρίτιδα. Μάλιστα. Διότι το σώμα μας χρειάζεται εκείνη τη στιγμή πάρα πολύ ενέργεια. Κίνηση, υγεία, καλή παρέα και αποτέλεσμα. Και για όσους έχουμε γυμναστεί μαζί, το ξέρετε, η ενέργεια μεταδίδεται.